Με υψηλή αισθητική και κομψό σχεδιασμό δημιουργούνται τα χειροποίητα κοσμήματα Μάριο Κωνσταντίνη από τη σχεδιάστρια Τζέννη Δημητρακοπούλου. Με αστήρευτη πηγή έμπνευσης και πάθος για δημιουργία, αξιοποιώντας υλικά από ημιπολίτιμες πέτρες, ασήμι και μπρούτζο, σε συνδυασμό με τα έντονα χρώματα που τραβούν τα βλέμματα, τα Μάριο Κωνσταντίνη ανεβάζουν τη διάθεση, κάνοντας μοναδική κάθε σας εμφάνιση. Κάθε κόσμημα είναι έκφραση ψυχής, έχοντας τη δική του ιστορία. Απευθύνεται στη γυναίκα που θέλει να κάνει ξεχωριστή την εμφάνισή της, προσθέτοντας κομψότητα και στυλ. Το κόσμημα Μάριο Κωνσταντίνη θα το βρείτε στο κεντρικό κατάστημα στη Θεσσαλονίκη, Ελευθερίου Βενιζέλου 61 και σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα, καθώς και στο εξωτερικό. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 610 708 και στο www.mariokonstantini.gr. Τα ρούχα είναι της εταιρείας Glamour.